καλωσορίζουμε και στη δεύτερη βραδιά των πολιτιστικών εκδηλώσεων που ξεκίνησαν εχθές με τους παραδοσιακούς χορούς. Καμαρώσατε όλοι τα παιδιά σας. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα, γιατί αυτή την εκδήλωση την παρουσιάζουν τα παιδιά της 6ης τάξης που θα μας αποχαιρετήσουν φέτος. Θα ανοίξουν τα φτερά τους για μεγαλύτερο σχολείο. Όπως τα καμαρώσατε εχθές, σήμερα θα συγκινηθείτε και θα εκπλαγείτε από αυτά που θα δείτε ότι κάνουν. Τα παιδιά σας είπα και χθες ότι μπορούν να κάνουν πολλά. Θα τα γνωρίσετε καλύτερα μέσα από αυτό. Θα τα καμαρώσετε και θα τα χειροκροτήσετε. Είναι οι καινούργοι πολίτες, οι αυριανοί. Θα ήθελα πάρα πολύ όμως όλους σας να κάνετε ησυχία, γιατί έχουν το δικό τους άγχος. Αυτά τα μικρά παιδιά σήμερα αποδεικνύουν ότι είναι μικροί μεγάλοι ηθοποιοί. Μαζί μας σήμερα είναι ο γυμνασιάρχης του 63ου Γυμνασίου της περιοχής, ο κύριος Σεχόπουλος. Τον ευχαριστούν που είναι μαζί μας. Ο εφημέριος του Ιερού Ναού της Αγίας Μαρκέλης, ο πατέρας Τιμόθεος, που μας έχει δώσει τόσες φορές αυτή την αίθουσα για να πραγματοποιούμε αυτές τις εκδηλώσεις. Ο εφημέριος του Ιερού Ναού του Αγίου Πολυκάρπου, πατέρας Ανδρέας. Ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Βοτανικού, ο κύριος Νικόλαος Τοπούζης. Και μας κάνει ιδιαίτερη τιμή και μας συγκινεί η παρουσία της γυναίκας του αείμνηστου Ξυλούρη, της κυρίας Ουρανίας Ξυλούρη, που τώρα έρχεται στο χώρο του σχολείου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, είναι ιδιαίτερη τιμή για μας αυτό που γίνεται σήμερα. Με τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω καταρχήν τα παιδιά που παίζουν σε αυτό το έργο, μεγάλη πρόκληση για αυτά, μεγάλη πρόκληση. Θέλω να ευχαριστήσω κάποιες μαζί μας, και αυτό, συγγνώμη που το ξέχασα, είναι η πανεπιστημιακός κυρία Βαλιανάτου Νιόνια. Η κυρία Βαλιανάτου Νιόνια που ήταν σε όλες σχεδόν τις πρόβες εδώ μαζί με τα παιδιά και τα εμψύχωνε. Θέλω να ευχαριστήσω κάποιες μαμάδες των παιδιών της 6ης που ήταν δίπλα τους στις αγωνίες τους, όπως τις κυρίες Μαρίνα Λεβέντη, την κυρία Νέλη Σιάσου, την κυρία Γιώτα Λιοντάκη και την κυρία Κική Καραγιαννίδου. Εγώ εδώ θέλω να τελειώσω. Το λόγο τον έχει η πρωτεργάτης όλου αυτού που θα δείτε σήμερα, η κυρία Αθηνά Μαραβέγια Κωστοπούλου, που θέλει το μεγαλύτερο μπράβο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τούτη τη χρονιά κάναμε την υπέρβαση. Διαλέξαμε ένα έργο διαχρονικό, όπως θα διαπιστώσετε άλλωστε, και που για μένα προσωπικά ήταν όνειρο και στόχος μαζί. Ένα έργο που οι παλαιότεροι ίσως θυμούνται και οι νεότεροι πρέπει να γνωρίσουν. Ένα έργο που βοηθά εμάς τους μεγαλύτερους να αφυπνιστούμε από το λίθαργο που πέφτουμε κατά καιρούς και όπου ο Ιάκωβος Καμπανέλης με την πένα του τα καταφέρνει υπέροχα. Θελήσαμε επίσης με την ευκαιρία αυτή να τιμήσουμε δύο αξιόλογους και αξιολάτρευτους ανθρώπους που βρίσκονται στη γειτονιά των Αγγέλων. Τη Τζέννη Καρέζη, τη Τζέννη μας, για το επικριτικό της ταλέντο και όχι μόνο, και τον Νίκο Ξυλούρη, τον Νίκο μας, για τη μοναδική του φωνή, τη φωνή του Αρχάγγελου της Κρήτης, όπως πολύ εύστοχα είχε χαρακτηρίσει η Καρέζη. Ανάμεσά τους, στη συγκεκριμένη παράσταση, υπήρχαν και άλλοι αξιόλογοι θεατράνθρωποι. Εμείς όμως σκεφτήκαμε να τιμήσουμε αυτές τις δύο προσωπικότητες. Το έργο, όπως θα δείτε, ξεκινά από τη μυθολογία, τον Κρόνο, τη Ρέα και το Δία, περνά στο μαντίο των Δελφών, όπου οι δοτοί ιερείς ικανοποιούν τις απαιτήσεις του Φιλίππου της Μακεδονίας. Μαθαίνουμε από ένα Ζητιάνο τι γίνεται στο Βυζάντιο, για τον ερχομό του Όθωνα, το ξεπούλημα των καπεταναίων από το παλάτι και τους συμμάχους, πώς η βλαχοαστική τάξη βλέπει τους Έλληνες επαναστάτες του 21, πώς επιβάλλεται η γκιλοτίνα, το τότε φωνικό όπλο, γιατί η οδός της 3ης Σεπτεμβρίου και η πλατεία Συντάγματος λέγονται έτσι. Ο Κολοκοτρώνης θα πάρει σάρκα και οστά για να μας τα ψάλει λιγάκι. Και ο Καραγκιόζης με την παρέα του θα μας θυμίσουν καταστάσεις. Ενώ ο Ασημάκης και η Φρόσο κάνουν ό,τι μπορούν για να ανέβουν κοινωνικά. Θα θυμηθούμε το Βενιζέλο και την καταστροφή του ελληνισμού της Μικρασίας
Και τέλος θα φτάσουμε στον πόλεμο του 40. Μέσα από την πένα του Καμπανέλη και από τα νοήματα που κρύβονται πίσω από τις λέξεις, τα παιδιά θα μας στήσουν στον τοίχο και θα μας κατηγορήσουν πως τους κόβουμε τα κλαριά και τον κορμό τους. Θα δούμε, θα ακούσουμε. Και όπως λέει το Ρωμιάκι, όλα κάτι του θυμίζουν. Και πιστέψτε με, ακόμα και σήμερα κάτι θυμίζουν. Ξεκινήσαμε δειλά, είχαμε πολλά να κάνουμε. Δόθηκε στα παιδιά το έναυσμα να ψάξουν και να μάθουν την ιστορία αυτού του τόπου. Και όπως είπε ο πατέρας ενός από αυτά, έπεσε ο σπόρος για τους αυριανούς ενεργούς πολίτες. Άρχισαν να ρωτούν, να γεμίζουν τις αποσκευές της γνώσης τους. Ενθουσιαστήκαμε. Στο δρόμο ήρθε η απογοήτευση. Τα παιδιά όμως τα κατάφεραν. Θα το διαπιστώσετε άλλωστε σε πολύ λίγο. Πολλά θα ήθελα να πω, όμως ξέρω πως ανυπομονείτε να αρχίσει το έργο. Γι' αυτό και σταματώ εδώ με μία μόνο υποσημείωση. Κρατήσαμε ατόφιες τις φωνές του Νίκου και της Τζένης σε κάποια μουσικά κομμάτια, γιατί κατά την ταπεινή μας γνώση οι ερμηνείες τους είναι μαγευτικές, μοναδικές και έπρεπε να μείνουν αυτά τα ακούσματα. Κάναμε και μια απρέπεια σε εισαγωγικά. Έγιναν κάποιες παρεμβάσεις στο κείμενο λόγω ηλικίας των παιδιών. Τελειώνοντας, επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων και τους γονείς αυτών των παιδιών που μου τα εμπιστεύτηκαν ολοκληρωτικά και φέτος τα παιδιά τους. Τα παιδιά μου. Θεωρώ τον εαυτό μου ευλογημένο. Φέτος συμπλήρωσα 130 παιδιά. Εδώ όμως θέλω να πω τούτο. Είναι από τις δικές μου αποσκευές. Κουβέντα του αξέχαστου Μάνου Κατράκη. Η σκηνή είναι ακτινογραφία του χαρακτήρα και της ψυχής. Επιτρέψτε μου λοιπόν να σας πω. Γνωρίστε τα παιδιά σας. Ακούστε τα. Παίξτε μαζί τους. Είναι κρίμα αυτό το κέρδος να το καρπώνομαι, να το ωφελούμε μονάχα εγώ. Θέλω να ευχαριστήσω όσους στάθηκαν ανυστερόβουλα στο πλευρό και στην προσπάθεια αυτών των παιδιών. Και που θαρώ πως η σεμνότητά τους δεν μας επιτρέπει να τους αναφέρουμε ονομαστικά, γιατί εκείνοι ξέρουν. Οφείλω όμως να ευχαριστήσω προσωπικά την κυρία Ουρανία μας, την κυρία Ξυλούρη, για την αμέριστη βοήθειά της και την παρουσία της. Όπως και τον κύριο Κώστα Καζάκο που αγκάλιασε αυτή μας την προσπάθεια και μας τιμά, καθώς και τον Κωνσταντίνο Καζάκο. Εσάς όλους, όσους μας κάνατε την τιμή να βρεθείτε στην αυλή αυτού του σχολείου, αυτού του βοτανικού. Και τέλος, ευχαριστώ από καρδιάς αυτά τα καινούρια μου παιδιά, ένα-ένα χωριστά και όλα μαζί, που για άλλη μια χρονιά μου χάρισαν ανεπανάληπτες στιγμές συγκίνησης. Μου πρόσφεραν απλόχερα, όπως μόνο τα παιδιά ξέρουν να κάνουν, ζωντάνια από τη ζωντάνια τους, χαρά από τη χαρά τους, νιάτα από τα νιάτα τους. Θέλω όμως να τους ζητήσω και συγγνώμη αν καμιά φορά τα πίκρανα. Αρκετά όμως. Ας τα ακούσουμε τι μας λένε. Ελάτε να νοιαστούμε γι' αυτά. Ας τους δείξουμε το χθες για να μπορέσουν να ονειρευτούν και να πραγματώσουν το δικό τους αύριο, που πρέπει να είναι καλύτερο από το δικό μας σήμερα. Απολαύστε τα παιδιά μου, τα παιδιά σας. Χαρίστε τους απλόχερα το χειροκρότημά σας. Μην το τσιγκωνευτείτε. Οι δήμοι σε άλλες περιοχές της Αττικής και όχι μόνον αγκαλιάζουν και στέκονται αρρωγοί σε τέτοιες προσπάθειες. Εμείς υστερούμε, ίσως γιατί ανήκουμε στο μεγαλύτερο δήμο της χώρας. Όμως είναι ψηλά γράμματα, μια και είναι παιδιά ακόμα. Καλό σας καλοκαίρι!
και κύριοι, η κλωτσιά και η καρπαζιά που έφαγα ήταν σινιάλο! Τι σόι έργα θα δείτε! Και ότι η παράσταση αρχίζει. Εγώ όμως δεν το χώνεψα και τους λέω, δεν τρέπεστε να βαράτε έτσι στη χώρα που γεννήθηκε ο Εσχύλος, ο Σοφοκλής, ο Ευρυπίδης, η Δημοκρατία. Ξέχασα όμως τι πρέπει να πω παρακάτω. Δεν πειράζει. Θα πω εγώ. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Επειδή η παράστασή μας ανατρέχει σε πολλά γεγονότα, επεισόδια, εποχές, η μικρή και εγώ από εδώ θα σας πληροφορούμε μέσα στις άκρες πού βρισκόμαστε και γιατί. Μάλιστα. Δηλαδή, κυρίες και κύριοι, το έργο μας μόνο πυροτεχνήματα και υπόθεση δεν έχει. Αλλιώς έχει μουσική, τραγούδια, χορό. Γιατί λέει είναι ένα έργο το οποίο ήθελε να το ρίξει έξω, να ξεθυμάνει. Εννοεί ότι το έργο μας δεν μπορούσαμε να το κρατήσουμε υπό περιορισμό. Ήθελε ελευθερίες που δεν τις έχει σοβαρή καθημερινή μας ζωή. Τι παθαίνουμε όταν σκεφτόμαστε πολλά πράγματα και δεν τα χωράει ο νους μας. Μας τρίβει. Μάλιστα. Τι κάνουμε άμα θέμε να πούμε κάτι και η κουβέντα μας δεν το χωράει? Το στρίβουμε στο τραγούδι. Διότι το τραγούδι είναι μια κουβέντα που τρελάθηκε. Και άμα δεν μας φτάνει το τραγούδι, τι κάνουμε? Το στρίβουμε στο χορό. Διότι ο χορός είναι ένα ξανά τραγούδι που ξανατρελάθηκε. Πολλά λες. Καλά. Μια τελευταία διευκρίνηση, κυρίες και κύριοι. Σας είπαμε το έργο μας είναι μια κωμωδία. Αλλά δεν είναι απλώς διότι έτσι γράφτηκε ή γιατί το λέμε εμείς. Είναι μια κωμωδία για έναν άλλο, σοβαρότερο και πολύ πιο έγκυρο λόγο. Το δηλώσαμε σαν κωμωδία. Το υποβάλαμε στη λογοκρισία σαν κωμωδία. Και εγκρίθηκε δια της υπαριθμών 195 αποφάσεων. Δεν θέλω με το να σας πω ότι βάσει νόμου τάδε είστε υποχρεωμένοι να γελάσετε. Κάθε άλλο. Εγώ απλά σας επισημαίνω ότι οποιαδήποτε ομοιότητα της κωμωδίας μας με δράμα είναι εντελώς πνευματική. Κυρίες και κύριοι, νομίζω ότι τώρα μπορούμε να αρχίσουμε. Καληνεσπέρα να πεντάδες, καλώς ορίσατε κυράδες. Καλώς ορίσατε κυράδες, καληνεσπέρα να πεντάδες. Μέλισσες μάζεψαν τη γύρι, τη φέρανε στο πανηγύρι. Οι μέλισσες ζυμώνουν μέλι, ήλιε μου φάει και μη σε μέλι. Τα πίδια φέρα το φαρμάκι, τα παλικάρια το μεράκι. Το βράζει στο βαρέλι, ήλιε μου πιες και μη σε μέλι. Όσα κι από κι ό,τι κι αν δείτε, να μη μου παράξενε φτείτε. Όσα χωράνε στην αλήθεια, δεν θα βαστάν τα παραμύθια. Και λαϊδάνε οι γαϊδάροι και γαρίζουν τα πουλιά. Βγάζει κρίνους η τσουγνίδα, σκόρδα η τριάντα φίλια. Η πορτοκαλιά κρανία και καρπούζια η μήλια. Θέλω να σε έχω και να με έχεις, τα μυστικά μου να κατέχεις. Τα μάτια σου είναι ο ουρανός μου και το τραγούδι σ' ο καημός μου. Γάλα
θάλασσα η ποδιά σου, άστρα στολίζουν τα μαλλιά σου. Φόβγε ρήμας απ' το παίξει, ο ήλιος θα έρθει να σε χθρέψει. Θα έρθει βιολιά για να χορέψεις και δώρα για να σε κλανέψει. Βόσκουν βάρκες στο λιβάδι, χορταριάζει ο ουρανός. Βγαίνει ο ήλιος απ' τη δύση, καθαρίζει ο Βιγερίνος και τα αυγά κλωσάει ο λύκος που κάνε ο Πετίνος. Άγιε μου Γιώργη καβαλάρι, έβγα ψηλά στο κεφαλάρι. Βάλε και την αρματοσιά σου, καβάλα στα λογοκερδιά σου. Το δράκο χτύπα να σκοτώσεις, την κοπελιά να ελευθερώσεις. Την κοπελιά είναι δική σου κι είναι γλυκιά σαν το ψωμί σου. Και δροσερίζα το κρασί σου, η κοπελιά είναι δική σου. γυναίκα. Η Ρέα δεν βάσταξε να του γεννάει παιδιά και εκείνας να της τα τρώει.
Κι έτσι, όταν γέννησε το Δία, έκανε ολάκερη συνωμοσία για να τον σώσει. Πήρε μια πέτρα μακρουλή, τη φάσκιωσε, την κατάβρεξε μεγάλα για να μυρίζει μορουδίλα και όταν ο Κρόνος άρχισε να φωνάζει πως πεινάει, εκείνη άρχισε να κλαίει. «Αχ το παιδί μου, αχ το παιδάκι μου» και του πάσαρε την πέτρα. Εκείνος την κατάπιε, ο Δίας γλίτωσε, κρύβεται και ένας Θεός ξέρει τι ετοιμάζει. Γι' αυτό, αν είστε Έλληνες και πονάτε τον τόπο σας, βοηθάτε γιατί χαθήκαμε. Βοηθάτε γιατί αυτό που γίνεται με το Δία είναι ασέβεια. Αλλαγή, επανάσταση, αναρχία. Και έγινε εδώ στην καημένη την Ελλάδα. Την πατήσαμε όπως Αδάμ και Εύα. Γι' αυτό κουβάλαμε στον Κρόνο όποιον καλύτερο έχουμε. Να έχει να τρώει, να μην μας φύγει. Δώστε κι εσείς όποιον έχει ευχαρίστηση. Να φάει, να μας χωρέσει και να μας λυπηθεί. Κρόνε μου η δική σου τάξη, θέλουμε να μην αλλάξει και να σε έχουμε μη βρέξει, μη σου βρέξει και μη στάξει. Θα σε ταΐζουμε κρέας ανθρωπινό, νόστιμο, τρυφερό, υγιεινό. Θα προβλέπουμε να βγάζουμε 2 με 3 μεγάλους ποιητές ανά περιοχή, να σου τους φέρνουμε να τρως, να μη μας φύγεις. Θα παράγουμε τουλάχιστον έναν μεγάλο σοφό κάθε χρόνο, να σου τον φέρνουμε να τρως, να μη μας φύγεις. Έχουμε όλα τα προσόντα για να φτιάξουμε άλλη μία δημοκρατία και δημοκρατικούς, να σου τους φέρνουμε να τρως, να μη μας φύγεις. Κατέχουμε σπουδαία γεωγραφική θέση, είμαστε πέρασμα, θα έχουμε συνέχεια κατοχές και πολέμους ανεξαρτησίας. Θα φαγωνόμαστε συνέχεια με ξένους, αλλά και μεταξύ μας. Ποτέ δεν θα μας λείψουν οι ιδεολόγοι, οι παλικαράδες, οι μάρτυρες και όλοι. Όσοι δίνουν το καλό παράδειγμα, θα έχεις να τρως όσο θες, να μην μας φύγεις. Κρόνε μου η δική σου τάξη, θέλουμε να μην αλλάξει και να σε έχουμε μη βρέξει, μη σου βρέξει και μη στάξει. Θα σε ταΐζουμε κρέας ανθρωπινό, νόστιμο, τρυφερό, υγιεινό. Και τώρα, δειλά-δειλά και με κάποια μηχανία, μπαίνουμε στο έργο μας. Δεν θα σταθούμε και πολύ στα παλιά τα χρόνια. Τι μας νοιάζει εμάς, τι γινόταν άλλο. Εδώ είσαι εσύ. Μαζί δεν τα λέμε. Πήγαινε γρήγορα να αλλάξεις, γιατί θα παίξεις την πυθία. Δεν συμφωνήσαμε να μην παίξω. Πήγαινε, αλλιώς θα βάλω να το παίξει άλλη. Και τι μου τη λες την άλλη, για μπαμπούλα. Κυρίες και κύριοι, συγγνώμη για τη διακοπή. Σας έλεγα λοιπόν ότι δεν θα σταθούμε και πολύ στα παλιά τα χρόνια. Παρόλο που τιών γνωστών, η ιστορία επαναλαμβάνεται. Θα κάνουμε πρώτα ένα στάσιμο στο μαντίο των Δελφών τον καιρό που έκοβε και έραβε. Άλλο ένα στην Κωνσταντινούπολη πριν να τη χάσουμε. Και ύστερα θα πλέουμε σε τωρινά νερά και θα ράξουμε για καλά, μια και ξέρουμε πολύ καλά το βυθό μας. Τώρα λοιπόν είμαστε στο μαντίο των Δελφών. Ξέρετε γιατί? Ο Φίλιππος της Μακεδονίας θέλει να κυριαρχήσει στους άλλους Έλληνες, αλλά οι Έλληνες δεν θέλουν. Εκείνος ο Δημοσθένης, για παράδειγμα, ήταν τόσο αντίθετος που έγινε διάσημος όχι μόνο για την αγάπη του προς την Αθηναϊκή ανεξαρτησία, αλλά και για το μίσος του προς τους Μακεδόνες. Ο Φίλιππος φυσικά δεν θα σκοτωθεί άσημα από κάτι τέτοιους. Αλλά όταν οι φαλακές του κατεβαίνουν στην Ελλάδα, καλό θα είναι να έχει και τις ευλογίες του Θεού Απόλλωνα. Θεός είναι, προφήτης είναι, ειδικός για μέλλοντα σχέδια είναι. Ένας σεισμός του θα βοηθήσει τους Έλληνες να αντέξουν πιο πολύ το Φίλιππο. Απεσταλμένη από τον βασιλέα Φίλιππο της Μακεδονίας. Ήρθαν νωρίτερα από ό,τι πίστευα. Ειδοποιήστε ότι φτάσαμε. Όχι εγώ, λάθος. Δεν είναι εδώ το μαντίο. Στο βάτο. Έτοιμος ο χρησμός. Κοντεύουμε. Ακόμη δεν τον έχετε. Τελειώνουμε. Ερχόμαστε για τρίτη φορά. Μα αφού τα ξέρετε, είχαμε μεγάλες φασαρίες με τους παλιούς. Είδαμε και πάθαμε να απαλλάξουμε το μαντίο μας από τις παλιές επιρροές. Μέχρι ξύλο έπεσε. Αυτά έληξαν με την επέμβασή μας. Παρακάτω. Αθηναίοι, Σπαρτιάτες και Ομοφρονούντες είχαν πολλούς ιερείς δικούς τους εδώ μέσα. Κόμμα ολόκληρο. Δεν ήταν και εύκολο να τους πετάξουμε έξω. Παρακάτω, παρακάτω. Μα αφού δουλεύουμε για σας τώρα, γιατί θυμώνετε? Τι έγινε με τον αρχιερέα σας? Διαλέξατε το καινούριο. Βεβαίως, αυτόν που μας υπέδειξε ο Φίλιππος. Ήταν ένας φρίαμος, εξελέγει με αποψηφία. Πού είναι, πηγαίνετε φέρτε τον αμέσως
οπωσδήποτε αύριο βράδυ. Το ξέρω. Τότε γιατί αργείτε? Στην Αθήνα αυτός ο Δημοσθένης ξεσκώνει το λαό εναντίον μας. Στη Σπάρτη και το Άργος τα ίδια και χειρότερα. Άστε τους να λένε. Εσείς έχετε τόσο στρατό που... Δεν θέλω μαθήματα. Σκαράστε ένα χρησμά να το πάρω να φύγω. Γιατί τα ψιλολογάτε τα πράγματα? Μα δεν είναι το αρχιερέα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για να ξέρει. Να το πεις στον αγαπητό μας. Φίλο προστάτη και το σέβα στο Φίλιππο. Ο Χρυσμός πού είναι? Πήγαινε πες να συντομεύει. Όπου να αρχίσουμε. Καθίστε τότε στη πηδεία στο σκαμνί να πει το Ζνό να το πάρω να φύγω. Τι χάσαμε. Ποια χάσατε? Την πηδεία. Μέσα στους καμπράδες της αλλαγής εξαφανίστηκε. Μήπως δεν ήθελε να συνεργαστεί μαζί μας? Δεν το αποκλείω καθόλου. Να συλληφθεί. Και τι κάνουμε τώρα? Εκπαιδεύσαμε άρον μια καινούρια. Με λίγα στραβά μάτια θα κάνουμε τη δουλειά μας. Δεν χρειάζονται και πολλά. Τα τυπικά. Όχι. Εγώ με τέτοια κάπνα δεν κάθομαι εδώ μέσα, ό,τι και να μου τάζει. Να σας πω ότι θέλετε εδώ έξω. Στο καθαρό το αεράκι, τι τρέχει. Δεν κάθεται στο καπνό με κανένα λόγο. Μα δεν συμφωνήσαμε. Για το καπνό δεν συμφωνήσαμε τίποτα. Άκου εκεί. Με βάλανε πάνω από το καπνό. Λες και είμαι κρέας καπνιστό. Μα πρέπει να σαλπίσετε. Πώς θα επικοινωνήσουμε με τον Θεό. Δεν είχε όσο κράζει που μάθατε. Να ορίστε, δεν μπορώ να σταματήσω στα πόδια μου. Τέλεια είπε. Τι πρέπει παραπάνω. Χρειάζεται και ο καπνός. Δεν χρειάζεται, άκουμε που σου λέω, ξέρω. Εγώ του Θεού που βλέπω δεν γνωρίζει τίποτα. Να, θες να σου πω ποιος Θεός είναι αυτός. Είναι ο Θεός Ζάρης, το μορφόπεδο. Έτσι. Δεν μου άρεσε. Ποιο είσαι φυσικός. Δεν μου λες, από πού είσαι. Θα κάνεις πρώτα να σου πω. Εμένα, πες μου ένα καλό λόγο και πάρε μου τη ψυχή. Δώσ' μου το χέρι σου και πάμε μαζί μέσα. Ό,τι θέλεις, αλλά εδώ έξω. Με πιάνει βήχαση εκεί μέσα, εγώ δεν ξαναπνιγώ. Φέρτε τον τρίποδο έξω. Μα έξω. Μην είστε σχολαστικοί, εξελιχθείτε. Φέρτε το έξω. Το χρησμό, εσύ το θέλεις. Εγώ. Πόσα πλήρωσε. Μη μιλάς, κουράζεσαι. Και τι θα το κάνει. Πρέπει να το πάω κάπου. Θα φύγεις δηλαδή. Θα ξανάρθω. Όχι, αυτά μας τα έχουν ξαναπεί. Εάν δεν μου δώσεις το λόγο σου ότι θα μείνεις, δεν έχει χρησμό. Δεν τα βλέπω εύκολα τα πράγματα. Γυναίκα είναι. Κολάκεψε τη λιγάκι. Άμα μου πεις το χρησμό, θα δεις εγώ μετά τι θα σου δώσω. Εγώ τώρα θέλω να πω ένα τραγουδάκι. Όχι τώρα. Πώς σε λέμε. Εμένα Αρκούλα. Θα το θυμάσαι. Βέβαια. Αν το ξεχάσεις δεν θα σου ξαναμιλήσω. Έλα τώρα, κάθισε εδώ. Ευχαριστώ. Είστε πολύ ευγενικός. Εσύ, πού θα καθίσετε. Εμείς πρέπει να γονατίσουμε. Εσύ εδώ κοντά μου. Θέλω να σε βλέπω στα μάτια. Συγκεντρώσου τώρα. Εγώ σου αρέσω. Πολύ. Τότε μη φύγεις αφού το βλέπεις. Είναι αμοιβαίο. Τάνια, δουλεύουμε και δουλειές. Ναι, πρέπει να επικοινωνήσω με τον Θεό Απόλλωνα, τον χρησμοδότη Φίβο, για να ξεβγάλει τον κακό άνθρωπο, τον Δημοσθένη και τους Έλληνες. Συγκεντρώσου και μιλάς, πρέπει να εξτασιαστείς. Βέβαια είμαι και στουπί. Ο Απόλλων, άκουσέ με και συμβούλεψέ με. Ωραία. Ο βασιλιάς της Φιλιππίας, ο Μακεδόνας, θέλει να σταματήσει τη Θήβα, τη Χερόνια, τη Σπάρτη, την Αθήνα και όλη την Ελλάδα για να ενωθούν μαζί ως ισχυρό κράτος προς το μέλλον. Μα τι λέει. Άκου Αρτούλα, δεν χρειάζεται να του δώσεις αναφορά. Μην με σταματάς, θα τα μπερδέψεις. Αλλά οι Έλληνες, διότι η κατάληψη είναι σίγουρη. Ως απλή Μακεδονία της Συμμαχίας, ενωμένοι όλοι, είναι άκης ο Φιλιππέας της Συμμαχίας και η δυσκολία της καταστάσεως
Στο μαντίο μας επικινδυνεύει. Άκου Πηφία, αυτά σου τα είπαμε εσένα για να ξέρεις τι συμβαίνει. Δεν χρειάζεται να τα πεις του Θεού, τα ξέρει. Ποιος του τα είπε? Έχει ανάγκη ο Θεός να τα πούμε εμείς. Και τότε εγώ τι να του πω? Αφού τα έχεις μάθει νεράκι. Σιωπή όλοι, το θυμήθηκα. Κατάλαβες τώρα. Δηλαδή, το μαντίο του Χρησμού και ο Φιλιππέας της Συμμαχίας. Ως ισχυρότερος, για να μην ακούνε το Δημοσθένη και εμείς να είμαστε μαζί του. Και έτσι να τον αγαπάνε οι Έλληνες, διότι άμα το πεις εσύ, δηλαδή, αυτός να κάνει ως ισχυρότερος και εσύ σαν Άγιος, αλλά οι άλλοι να σας πάνε στα σοβαρά και να φανίσεις όλους τους Δημοσθένηδες μπροστά στο στρατό του Φιλιππέα, να καούν οι ρήτορες της Συμμαχίας. Και τώρα εσύ τι γνώμη έχεις? Την ξέρουμε τη γνώμη του, δεν μας θέλει χρειάζεται. να περιμένουμε λίγο να σκεφτεί. Δεν χρειάζεται. Πες τον Χρησμό που είπαμε και φτάνει. Μα μην μου πει πρώτα ο Θεός. Ξέρεις, εμείς έχουμε συνεννοηθεί να πεις μόνο το Χρησμό. Το ξέχασα. Κι εγώ το ξέχασα. Θύμισες τον εσύ. Πόσο ακριβώς ήταν. Και εσύ το ξέχασες. Είστε σε θέση να κρατάτε το μαντίο για λογαριασμό μας, ναι ή όχι? Δεν κάναμε τα πάντα ως τώρα. Πιστεύεις ότι μπορούν να βρεθούν άλλοι ελαστικότεροι? Είσαι ένας άχρηστος. Σκαρώστε λοιπόν έναν άλλο Χρησμό να το πάρω να φύγω. Ή μήπως έχετε μεσάχητα από πολιτική? Τη δουλειά μας δεν ξέρουμε. Γιατί να φύγεις? Σιωπή, κάτι λέει. Άμα φύγεις, μην φύγεις. Κι άμα έρθεις, να έρθεις έτσι. Έκτακτο. Τέλειο. Πάμε μέσα να στον δώσω γραπτό. Τι πράγμα? Το Χρησμό. Ποιο Χρησμό? Δεν άκουσες το μη προσφυγήν, ου φυγήν. Χρησμός διαμάντη. Τα λέει όλα, χωρίς να λέει τίποτα. Αυτή την μπουρδα περιμέναμε τόσες μέρες. Μην τους ακούς, εγώ δεν θέλω, είπα να μην φύγει. Ελάτε μέσα μαζί μου. Θα ήταν άδικο να μην ενθουσιάσουμε τον Φίλιππο που του χρωστάμε τα πάντα. Με την ηθική μας δύναμη πλάι στον αγώνα θα σαρώσουμε όλους τους Δημοσθένηδες και κάθε λογής ανερχούς. Να το πείτε. Το ξέρει. Και πώς τελειώνει αυτή η παλιά ιστορία? Όπως πάντα, ο χρόνος θα φάει το Δημοσθένη και όλους τους ιδεολόγους ανεξαρτησίας και ο Φίλιππος στην Ελλάδα. Και τώρα σε χρειάζομαι, έχουμε δουλειά. Ωραία δουλειά. Τώρα έχω να μιλήσω για έναν αυτοκράτορα του Βυζαντίου. Δεν μου λες όλα αυτά από το νου στα κατεβάσεις. Είσαι καλά. Οι τσέπες μου είναι γεμάτες από βογόματα από βιβλία. Ναι, ορίστε, αυτό είναι από εγκυκλοπαίδεια. Για να το. Όχι τίποτα. Δεν ξέρουμε και τι λέει. Ανδρώνικος Α. Κομινός, 1183. Την παρακλήση, δήθεν του κλήρου και της αυλής, ανακηρύχθη βασιλεύς του νομίμου βασιλέως Αλεξίου. 2 μήνες βραδύτερον εστραγγάλισαν τον Αλέξη. Έτσι γρήγορα. Το γοργόν και χάριν έχει. Ο λίγον αργότερα. Η μητέρα του Αλεξίου, ύστερα τα εξαδέλφια του Αλεξίου, ύστερα έστειλε εξωγήινους φίλους του Και Αλεξίου. ούτω παραμείνει αποκλειστικός και μόνος κύριος της εξουσίας. Δεν μου λες, αυτό έχει ξαναγυρί. Πού θες να έχει ξαναγίνει? Ξέρω κι εγώ, γιατί κάτι μου θυμίζει. Πολλά λες πάλι. Και ύστερα τι έγινε? Έμεινε μόνος του. Του άρεσε η μοναξιά. Στάσου, καλέ τα παραλές. Ήταν ανάγκη να ξεβγάλει όλους τους άλλους για να μείνει μόνος του. Τόσες ώρες ερημιάς υπάρχουνε. Άλλη μοναξιά στην ερημιά. Και άλλη μοναξιά στην εξουσία. Δηλαδή, Αυτή είναι μια ιδιόσμια μοναξιά. Που εκείνοι οι άνθρωποι δεν την καταλαβαίνουν. Άντε τώρα, κουβέντα θα πιάσουμε. και γιατί να μην πιάσουμε? Γιατί βρε πουλάκι μου, αυτή η συζήτηση χρειάζεται πιο λεπτή σκέψη. Τι θα καταλάβεις δηλαδή αν σου πω ότι αυτή η κατάσταση λειτουργεί κάπως έτσι? Εσύ ας πούμε είσαι ο Ανδρώνικος και στέκεις εκεί μόνος σου. Απέναντι είναι εκατομμύρια λαός που συγχαίρεται που σε βλέπει. Παρ' όλα αυτά εσύ μπορείς να λες ότι σου καπνίσει και όποιος έχει αντίρρηση το εξήλιο στον κόρφο. Μα αυτός ήταν ένας και οι άλλοι εκατομμύρια. Πώς δεν το κάνανε εκατομμύρια κομματάκια? Γι' αυτό σου λέω πως για να το εννοήσεις χρειάζεται πιο λεπτή σκέψη. Ναι, αλλά τι στοίχημα πας ότι εμένα κάτι μου θυμίζει. Πήγαινε μέσα γρήγορα. Γιατί καλέ επειδή κάτι μου θυμίζει? Πήγαινε μέσα γρήγορα. Πα! Κυρίες και κύριοι, εγώ λέω να μην πούμε άλλα και τον Ανδρώνικο και τη μοναξιά του.
Μια υποσημείωση μόνο. Ότι δεν είναι παράξενο πως μετέχει τους βασιλείς. Λίγο αργότερα μας πήραν την Κωνσταντινούπολη. Οι σύμμαχοί μας σταυροφόροι, στους οποίους είχαν παραχωρήσει βάσεις, λιμενικές διευκολύνσεις και περάσματα στη Μέση Ανατολή. Ως γνωστόν δε, όταν την πήραμε πίσω είχε τέτοια χάλια που δεν ξανασυνήλθε ποτέ. Γι' αυτό άλλωστε και οι Τούρκοι δεν δυσκολεύτηκαν να πάρουν το θάρρος και να της δώσουν τη χαριστική βολή. Ας ξαναγυρίσουμε όμως στον Ανδρώνικο, για την οποία θα σας μιλήσει ένας επαγγελματίας της άλλης εποχής του. Με τη φτώχεια μου προσβάλλω την αυτοκρατορία και τον αυτοκράτορα. Όλοι είστε πλούσιοι, ευτυχισμένοι. Ζήτω ο Κύριος μας, ο Ανδρώνικος. Ελεήστε με το πιναλαίο, το όνθος πατρίδας. Το κράτος μας είναι το πλουσιότερο της οικουμένης. Η άνθησή του είναι κοσμοϊστορική. Το εμπόριο, η γεωργία, οι τέχνες, όλα ανθίζουν. Και εγώ είμαι αντάξιος να συμμεριστώ στην απέραντη ευδαιμονία που μας χαρίζει ο αυτοκράτορας